Γεια σας, είμαι η Ισαβέλα και είμαι 6 χρονών. Πάω πρώτη δημοτικό και μ' αρέσει να παίζω στο πράσινο χορτάρι με τον αδερφό μου και να κολυμπώ στη γαλάζια θάλασσα όταν είναι καθαρή. Με λένε Αγάπη και αυτό που μου αρέσει στο περιβάλλον είναι τα φυτά, τα ζώα και το ξημέρωμα. Είμαι η Κάλια, πάω πρώτη δημοτικού και μ' αρέσουν τα πουλιά, τα ζώα, η φύση, τα δέντρα. Γεια σας, είμαι η Έρη, μαθήτρια της τάξης. Έχω να σας πω ότι δεν πρέπει να μολύνουμε τη φύση και πρέπει να είναι πάντα καθαρή, γιατί έτσι δεν προστατεύουμε καν τον εαυτό μας και όλα τα ζώα που ζουν εκεί. Γιατί είχαμε παίξει ένα παιχνίδι με αρκούδες που αυτό το ξέρουν όλα τα παιδιά και αυτό το παιχνίδι ήταν για να μην μολύνουν ξυλοκόποι το περιβάλλον. Και μ' αρέσει να κολυμπάω στη θάλασσα, μ' αρέσει πάρα πολύ η φύση, τα λουλούδια, τα λοφάκια και μ' αρέσει να ξαπλώνω στο χορτάρι, να φτιάχνω εκεί ένα σπίτι, άμα βρω ξηραράκια. Και μ' αρέσει περισσότερο από όλα αυτά όταν είναι χειμώνας να πηγαίνω να φτιάχνω έναν άνθρωπο και να παίζω. Γεια σας, είμαι ο Γιάννης, μαθητής στην πρώτη τάξη. Μου αρέσουν τα λουλούδια και μου αρέσει να κάνω βουτιές στη θάλασσα. Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης, μαθητής της πρώτης τάξης. Μ' αρέσουν τα ζωάκια, τα μικρά και τα μεγάλα. Μου αρέσουν όλη η φύση έτσι όπως είναι. Μου αρέσουν τα δέντρα. Είμαι η Μύρια. Πηγαίνω πρώτη δημοτικού, μου αρέσουν τα δάση, τα λουλούδια, τα βουνά, τα ριάκια, τα ποτάμια, οι γέφυρες, τα βουνά, τα βάση, οι ελιές, τα δέντρα, τα χόρτα, τα λουλούδια και οι αυλές. Μου αρέσουν πολύ και τα λουλούδια που δεν έχουν λουλουδάκι και έχουν μόνο φύλλα. Created using Powtoon.